Δεν πρέπει να μας έχουν ανάγκη οι σύντροφοί μας ή να έχουμε ανάγκη τους συντρόφους μας, τους φίλους μας. Πρέπει να τους επιθυμούμε. Ο υγιής λόγος που πρέπει να συνδεόμαστε με τους ανθρώπους είναι η επιθυμία και όχι η ανάγκη. Όταν λοιπόν μία σχέση σε κάνει να νομίζεις ή θεωρείς εσύ από μόνος σου ότι πρέπει να τον έχω ανάγκη για να είναι έρωτας. Όχι, παιδιά μου. Ο έρωτας, ο υγιής, δεν έχει να κάνει με ανάγκες, με πάθη, με δράμα, με δημιουργίες συντριγκών μόνιμα για να ταράζω τα νερά. Εγώ τη βαριέμαι την ησυχία, οπότε ας τον κάνω να ζηλέψει. Όχι. Νομίζεις ότι οι ακραίες αντιδράσεις είναι συνδεδεμένες με την πάρα πολύ αγάπη. Αν δεν είναι τρελός για μένα, δεν τον θέλω. Τι να τον κάνεις αν δεν σκότωνε για σένα? What? Αυτά γίνονται στις ταινίες όταν ερωτεύεται ο Τόνι Μοντάνα τη Μισελ Πφάιφερ. Ξέρεις γιατί δεν είναι ok? Γιατί ο Τόνι ή ο αντίστοιχος Τόνι θα μπορούσε να σκοτώσει για τη Μισελ Πφάιφερ, αλλά θα μπορούσε να σκοτώσει και την Μισελ Πφάιφερ.